Η δημοσιογραφία, αν θέλει να ανακτήσει την εμπιστοσύνη της απέναντι στο κοινό, ουσιαστικά αυτό που θα πρέπει να κάνει είναι να επαναπροσεγγίσει τις βασικές της αρχές. Είμαι ο Αχιλλέας Γαλατσίτας και είμαι Data Visualization Developer. Έχω σπουδάσει δημοσιογραφία και ξεκίνησα να δουλεύω σε ελληνικές εφημερίδες το 2007. Ασχολήθηκα παράλληλα και λίγο με το design και τα infographics και αργότερα έκανα μια δικιά μου εταιρεία με 2 φίλους και συναδέλφους, στην οποία ασχοληθήκαμε με τη δημοσιογραφία δεδομένων και ουσιαστικά αναπτύξαμε κάποιες εφαρμογές που είχαν να κάνουν με δεδομένα και τη χρήση τους από τη δημοσιογραφική σκοπιά. Έπειτα ασχολήθηκα με τη δημοσιογραφία δεδομένων στο κομμάτι του αναπτυσσόμενου κόσμου, δουλεύοντας για τον Guardian στο Λονδίνο. Τη δημοσιογραφία δεδομένων δεν θυμάμαι καν πότε την ανακάλυψα. Ουσιαστικά αυτό που θυμάμαι είναι ότι κάποια στιγμή άρχισα να συνειδητοποιώ ότι γύρω μου υπάρχουν άπειρα δεδομένα και μερικά από αυτά πολύ ενδιαφέροντα και άρχισα να σκέφτομαι ότι μέσα από αυτά τα δεδομένα μπορείς να βρεις επίσης πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες να πεις και να καταδείξεις ή μπορείς να ανακαλύψεις πράγματα τα οποία δεν τα είχες καν σκεφτεί. Σιγά σιγά άρχιζα να βάζω στόχους ότι θέλω να κάνω αυτό και ψάχνοντας προσπαθούσα να το υλοποιήσω. Οπότε κάπως έτσι εκπαιδεύτηκα πάνω σε συγκεκριμένα project που ήθελα να κάνω και βέβαια είχα και αρκετά καλούς φίλους και συναδέλφους οι οποίοι με βοηθήσαν πάνω σε αυτό σημαντικά. Το Wealth Observer το σκέφτηκα βλέποντας την κατάσταση που επικρατεί με τα δεδομένα της περιουσιακής κατάστασης των Ελλήνων πολιτικών. Ήδη από το 2013-2014 που ξεκίνησε να δημοσιεύονται αυτά τα δεδομένα στο site της Βουλής, είχα διαπιστώσει μία, ας το πω, ιδιαίτερη αντιμετώπιση σε αυτά. Δηλαδή αρχικά μπορούσε κάποιος να τα δει μόνο για 60 μέρες, αν θυμάμαι καλά, όπου μένανε πάνω στο site της Βουλής. Αυτό ήταν εντελώς ανήκουστο να το κάνει κάποιος, συγκεκριμένα η Βουλή, υποστηρίζοντας ότι με αυτόν τον τρόπο δίνει μια κάποια διαφάνεια σε αυτά τα δεδομένα. Από εκεί και πέρα αυτό άλλαξε, διατηρούνται τώρα για παραπάνω χρονικό διάστημα, ωστόσο και πάλι η μορφή με την οποία δημοσιεύονται δεν βοηθάει καθόλου ούτε τους ίδιους δημοσιογράφους που ασχολούνται με τέτοια θέματα, αλλά ούτε και την πρόσβαση του κοινού σε αυτά τα δεδομένα. Θα ήθελα να ανοίξουν αυτά τα δεδομένα και να είναι διαθέσιμα για όλους με έναν εύκολο και εύληπτο τρόπο. Να μπορεί ο καθένας να τα δει, να τα αναλύσει, να τα επεξεργαστεί και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα και να κάνει τη δική του έρευνα. Κοιτώντας την κίνηση, ας πούμε, του Wealth Observer, βλέπω ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον από κόσμο για αυτά τα δεδομένα. Οπότε θεωρώ ότι και στο μέλλον, όσο θα εμπλουτίζονται και αυτά τα δεδομένα με κάθε χρονιά που προστίθεται, θα γίνουν προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση, προς το να αναλυθούν και να επεξεργαστούν και να βγουν πράγματα μέσα από εκεί. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ακόμη και το εργαλείο που φτιάξαμε είναι εύχριστο, αλλά θα πρέπει να δαπανηθεί από κάποιον χρόνος για να εντοπίσει θέματα μέσα σε αυτά τα δεδομένα. Έχουμε μέσα δεδομένα από επενδύσεις Ελλήνων βουλευτών σε εταιρείες, σε επιχειρήσεις κτλ., οι οποίες μπορεί αυτή τη στιγμή να μην λένε τίποτα, αλλά σε 2 χρόνια, ας πούμε, όταν θα έρθει μια συγκεκριμένη ευνοϊκή νομοθετική ρύθμιση για μια μεγάλη εταιρεία, να ψάξει εκεί και να βρεις ότι ξέρεις, ο τάδε υπουργός που νομοθέτησε ευνοώντας μια συγκεκριμένη εταιρεία έχει και ένα μεγάλο πακέτο μετοχών σε αυτή την εταιρεία.
Αυτό που ήθελα να κάνω είναι να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι, ας πούμε, προς την κατεύθυνση του να υπάρξει μια κάποια διαφάνεια και μια, ας το πούμε, προσπάθεια ενάντια στη διαφθορά. Γι' αυτό και η υποστήριξη του IMED ήταν καθοριστική και για το να υλοποιηθεί. Τη δημοσιογραφία την άφησα γιατί θεωρώ ότι η κατάσταση της δημοσιογραφίας στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι τουλάχιστον προβληματική. Από τη μία σε επίπεδο περιεχομένου και από την άλλη, επειδή ως άτομο και εγώ εξαρτημένο από το μισθό του, δεν θα μπορούσα ουσιαστικά να επιβιώσω με τους μισθούς που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη δημοσιογραφία. Ακριβώς αυτό το ότι μπορώ να ασχολούμαι στον ελεύθερο μου χρόνο με project που έχουν ένα δημοσιογραφικό ενδιαφέρον, σίγουρα είναι και για μένα κάτι ανατροφοδοτούμενο. Δηλαδή δίνω και παίρνω πίσω από αυτό. Μόνο και μόνο τα θετικά σχόλια που ακούς από ανθρώπους που βλέπουν τη δουλειά σου και τη θεωρούν, ας πούμε, σημαντική προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση είναι πολύ σημαντικό προσωπικά. Αισθάνομαι χαρούμενος για το ότι ο στόχος επετεύχθη σε προσωπικό επίπεδο και αισθάνομαι ακόμα περισσότερο χαρούμενος για τη δημοσιογραφία την ίδια, που κάποιος έκανε μία έρευνα και έφτασε σε ένα συμπέρασμα και ουσιαστικά επιβεβαίωσε το ρόλο της δημοσιογραφίας, που είναι να ελέγχει την εξουσία. Οπότε από όλες τις απόψεις νομίζω χαρούμενος. Η δημοσιογραφία δεδομένων στην Ελλάδα είναι υποσχόμενη, αλλά είναι ακόμα, θεωρώ, πολύ στα σπάργανα. Δηλαδή, νομίζω ότι τώρα, τα τελευταία λίγα χρόνια, έχουν αρχίσει να γίνονται κάποιες προσπάθειες προς μια τέτοια κατεύθυνση και δυστυχώς δεν υπάρχει καμία στήριξη σε αυτό από τα παραδοσιακά μεγάλα μίντια. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό και που έχουν όρεξη να δουλέψουν πάνω σε αυτό, να φτιάξουν μόνοι τους ομάδες που θα δουλεύουν τέτοια πράγματα και να μην βασίζονται σε καμία περίπτωση στα συστημικά μίντια. Ένα δύσκολο κομμάτι είναι η απεύθυνση στον κόσμο, αλλά νομίζω ότι αν αυτό που κάνεις είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και έχει να πει πράγματα στον κόσμο, θα βρει τον τρόπο να φτάσει στο κοινό. Δεν νομίζω ότι η δημοσιογραφία δεδομένων ή οποιοσδήποτε άλλος τύπος δημοσιογραφίας έχει κάποιο πλεονέκτημα. Νομίζω ότι το βασικό για να επανακτήσει η δημοσιογραφία την εμπιστοσύνη του κοινού είναι να επαναπροσεγγίσει ουσιαστικά τις βασικές της αρχές, που είναι ο έλεγχος σε κάθε μορφή εξουσίας, είναι η πλευρά από την οποία κάποιος ασκεί τη δημοσιογραφία και για ποιον ουσιαστικά την κάνει, ποιο είναι το κοινό που απευθύνεται, και νομίζω ότι αυτό ισχύει για κάθε τύπο δημοσιογραφίας.